Θεού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε, στέριξε να με σώσεις. Τάχινε, Κύριε, να με βοηθήσεις. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πρώτη χαιρετισμή. Παντοδύναμε και αιώνιε Θεέ, με τη μεσιτεία του Αγίου Μιχαήλ Αρχαγγέλου και της ουράνιας χοροδίας των Σεραφείμ, άναψε στις καρδιές μας τη φλόγα της τέλειας φιλανθρωπίας. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άντων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγις ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλα για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Δόξα Πατρί. Δεύτερος χαιρετισμός. Παντοδύναμε και αιώνιε Θεέ, με τη μεσιτεία του Αγίου Μιχαήλ Αρχαγγέλου και της ουράνιας χοροδίας των Χερουβίμ, αξίωσέ μας να λάβουμε τη χάρη σου, ώστε κάθε μέρα να αυξάνεται σε μας την απέχθεια προς την αμαρτία και με αμεσότητα και αποφασιστικότητα να πορευτούμε πιστά στο δρόμο της αγιοσύνης. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Τρίτος χαιρετισμός. Παντοδύναμε και αιώνιε Θεέ, με τη μεσιτεία του Αγίου Μιχαήλ Αρχαγγέλου και της ουρανίας χοροδίας των θρόνων, χορήγησε στις ψυχές μας το πνεύμα της αληθινής ταπεινότητας. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερα, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμεν τις οφειλέτες ημών. Εμείς ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλα για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Τέταρτη χαιρετισμή. Παντοδύναμε και αιώνιε Θεέ, με τη μεσιτεία του Αγίου Μιχαήλ Αρχαγγέλου και της ουράνιας χοροδίας των κυριοτήτων, χορήγησέ μας κυριαρχία στις αισθήσεις, για να μην αφήσουμε τον εαυτό μας να κυριαρχεί τα τις αδυναμίες και κακές επιθυμίες μας. Αμήν.
Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων μη σήμερα και άθε τιμή τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς τραφείμαι τις οφειλέτες ημών και εμείς ενέχει ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Πέμπτος χαιρετισμός. Παντοδύναμε και αιώνιε Θεέ, με τη μεσητεία του Αγίου Μιχαήλ Αρχαγγέλου και της ουράνιας κοροδίας των αρχών, χορήγησε στις ψυχές μας πνεύμα υπακοής. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς δεν έχεις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλα για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Έκτος χαιρετισμός. Παντοδύναμε και αιώνιε Θεέ, με τη μεσητεία του Αγίου Μιχαήλ Αρχαγγέλου και της ουράνιας χοροδίας των δυνάμεων, αξίωσέ μας να λάβουμε την προστασία των ψυχών μας ενάντια στην ψυχή και τις παγίδες του διαβόλου. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών και εμείς ενέχεις ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλα για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Έβδομος χαιρετισμός. Παντοδύναμε και αιώνιε Θεέ, τη μεσητεία του Αγίου Μιχαήλ Αρχαγγέλου και της ουράνιας χοροδίας των εξουσιών, μη εισεν έγκυση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς του πονηρού. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών και μη εισεν έγκυση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλα για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν.
Όγδος χαιρετισμός. Παντοδύναμε και αιώνιε Θεέ, με τη μεσιτεία του Αγίου Μιχαήλ Αρχαγγέλου και της ουράνιας χοροδίας των Αρχαγγέλων, χορήγησέ μας το δώρο της επιμονής στην πίστη και στα καλά έργα για να φτάσουμε τη δόξα του ουρανού. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρθων ημών των επιούσιων δώσιν ημέρων και τιμήν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Ένατος χαιρετισμός. Παντοδύναμη και αιώνιε Θεέ, με τη μεσιτεία του Αγίου Μιχαήλ Αρχαγγέλου και της ουράνιας χοροδίας των Αγγέλων, αξίωσέ μας να λάβουμε τη χάρη να μας φυλάξουν κατά τη διάρκεια αυτής της θνητής μας ζωής και μετά να μας οδηγήσουν στον παράδεισο. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη σε ενέγγιση ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλει για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη, ο Κύριος είναι μαζί σου. Ευλογημένη εσύ μεταξύ των γυναικών και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ο Ιησούς. Αγία Μαρία Θεοτόκε, παρακάλα για μας τους αμαρτωλούς, τώρα και την ώρα του θανάτου μας. Αμήν. Προσευχόμαστε ένα Πάτερ ημών προς τιμή του κάθε ένα από τους ακόλουθους αγγέλων, προς τιμή του Άγιου Μιχαήλ Αρχαγγέλου. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων δώσε μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρύς ημάς από του πονηρού. Προς τιμή του Αγίου Γαβρίλ Αρχαγγέλου. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων δώσε μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρύς ημάς από του πονηρού. Προς τιμή του Αγίου Ραφαήλ Αρχαγγέλου. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων δώσε μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, όσο και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρύς ημάς από του πονηρού. Προς τιμή του Αγίου Φύλακα Αγγέλου μας. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων δώσε μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρύς ημάς από του πονηρού. Ένδοξε Άγιε Μιχαήλ Αρχάγγελε, αρχηγέ και πρίγκιπα των ουρανίων στρατευμάτων, πιστός φύλακας των ψυχών, νικητής των επαναστατημένων πνευμάτων, συγγενής του οίκου του Θεού, θαυμαστής καθοδηγητής μετά τον Κύριο μας Ιησού Χριστό, κάτοχος υπερανθρώπης τελειότητας και αρετής, αξίωσε μας να λάβουμε την απελευθέρωση από κάθε κακό, σε όσους με εμπιστοσύνη προστρέχουμε σε Σένα.
και κάνε διαμέσου της μοναδικής προστασίας σου να προχωρήσουμε καθημερινά στην ιερή υπηρεσία του Θεού. Οικέτευε για μας, έντοξε Άγιε Μιχαήλ Αρχάγγελε, πρίγκιπα της Αγίας Εκκλησίας του Ιησού Χριστού, για να είμαστε άξιοι των υποσχέσεων του Χριστού. Ας προσευχηθούμε. Παντοδύναμε και αιώνιε Θεέ, που με θαυμαστή καλοσύνη και άπειρη ευσπλαγνία για την σωτηρία της ανθρωπότητας διάλεξες ως πρίγκιπας της Εκκλησίας σου τον ενδοξότατον Άγιο Μιχαήλ Αρχάγγελο, σε παρακαλούμε να μας κάνεις άξιους της ισχυρής προστασίας του ενάντια όλους τους εχθρούς μας, ώστε στην ώρα του θανάτου μας να μην μπορεί κανένας τους να μας νικήσει και με τη μοναδική μεσιτεία του να εισέλθουμε στην ουράνια βασιλεία, για να απολαύσουμε αιώνια την Θεία μεγαλειότητά σου, διαμέσου του Ιησού Χριστού του Κυρίου μας. Αμήν. Άγιε Μιχαήλ Αρχάγγελε, υπερασπισέ μας την ημέρα της μάχης, γίνε ο φρουρός μας ενάντια στην κακία και τις παγίδες του διαβόλου. Ο Θεός ας τον επιτιμήσει, παρακαλούμε ταπεινά, και κάνε εσύ πρίγκιπα της επουράνιας εστρατείας με την δύναμη του Θεού να κατακρινίσει στην κόλαση ο σατανάς και όλα τα πονηρά πνεύματα που περιφέρονται στον κόσμο, αναζητώντας τον ολεθρότων ψυχών. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν.